Όταν πρόκειται για τη διάσωση ζώων, κάθε δευτερόλεπτο μετράει. Η United Rescue Cyprus είναι μια πρωτοβουλία άμεσης ανταπόκρισης με έναν ξεκάθαρο στόχο: να σώζει ζωές μέσα σε λίγα λεπτά, ακόμη και πριν φτάσει το ασθενοφόρο. Χάρη σε ένα έξυπνο σύστημα ανταπόκρισης και ένα συνεχώς αυξανόμενο δίκτυο εκπαιδευμένων εθελοντών, οι κλήσεις έκτακτης ανάγκης απαντώνται και η βοήθεια είναι καθοδόν σε ελάχιστο χρόνο. Και το πιο σημαντικό, η βοήθεια είναι εντελώς δωρεάν και θα είναι διαθέσιμη σε όλους τους κατοίκους της Κύπρου. Πώς λειτουργεί? Εκπαιδεύουμε τους εθελοντές μας. Τους προετοιμάζουμε και τους παρέχουμε όλα όσα χρειάζονται. Ένα άγγιγμα και είναι έτοιμοι. Τη στιγμή που έχετε μια κλήση ή σε καθοδόν, όταν πρόκειται για τη διάσωση ζώων, κάθε δευτερόλεπτο έχει σημασία. Είναι μια αποστολή που μετατρέπει καθημερινούς ανθρώπους σε ήρωες της καθημερινότητας. Η United Rescue Cyprus είναι κάτι περισσότερο από απλή βοήθεια. Έλα μαζί μας και σώσε ανθρώπινες ζωές.